Έχουμε ετοιμαστεί για νέες τσαχπινιές, για νέες τεχνικές, για όμορφα πράγματα. Καλησπέρα σε όλα τα Hadi Brand Girls και να σας πω ότι αυτό το βίντεο θα περάσω υπέροχα, το ξέρω από τώρα. Όσες φορές έχω πλέξει μακραμέ και αυτό το καινούριο σκηνή, έχω χαλαρώσει. Είναι κάτι διαφορετικό να έχεις με τα χέρια σου και να δημιουργείς κάτι και όχι μαζί με ένα βελονάκι ή μια βελόνα ή ένα άλλο εργαλείο. Θα μιλήσουμε σήμερα για το καινούριο αυτό σκηνή, αυτό εδώ και πιάνω το μοβ γιατί είναι πιο έντονο το χρώμα, όχι κάτι άλλο. Είναι σκηνή, λέγεται Bobby Rope, είναι βαμβακερό, είναι κενό μέσα για να είναι ελαφρύ, να σου το εξηγήσω εδώ. Είναι μια καινούρια έτσι τεχνική και παραγωγή της Hadi Brand και είναι πολύ χοντρό νήμα. Για να αντιληφθείτε πόσο χοντρό είναι, κανονικά το πλέκουμε με ένα βελονάκι νούμερο 15, κάπου εκεί. Είναι περίπου 300 με 340 γραμμάρια και είναι περίπου στα 30 με 35 μέτρα. Θα μιλάμε για μέτρα σε αυτό το βίντεο, όπως και σε κάθε βίντεο που θα κάνουμε για μακραμέ. Η τσαντάρα μας τώρα, αυτή η ομορφιά που βλέπετε εδώ, είναι όλη μακραμέ. Όλοι κορίτσια. Ένα μονοκόμματο κυκλικό κομμάτι που θα το φτιάξουμε μαζί. Είναι ο απλός κόμπος που απλά εδώ με το τόσο χοντρό κορδόνι δείχνει πραγματικά μία μαγεία. Θα δούμε μαζί μετά και πώς φτιάχνουμε τα χεράκια. Άρα το σώμα ξεκινάει και θα δούμε πρώτα τον πάτο. Θα φτιάξουμε μαζί τον πάτο, πολύ απλό είναι. Και θα πλέκουμε πίσω μπρος μέχρι το σημείο πριν αυτό εδώ που ανοίγει τα χεράκια, αυτό το κομμάτι που θα δείξουμε το δεύτερο. Το τρίτο κομμάτι αυτής της τσάντας θα είναι τα χεράκια πια και πώς φτιάχνουμε αυτό. Μακραμέ λοιπόν. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θέλει αυτή η τσάντα. Για να την καταφέρουμε με το νήμα Rope, το Bobby, θα δείτε και από κάτω στα link όλα τα χρώματά του, χρειαζόμαστε 16 κομμάτια σκηνή, κομμένα δηλαδή από το νήμα. Ανοίγουμε το νήμα δηλαδή εδώ και κόβουμε 16 κομμάτια επί 2,5 μέτρα το καθένα. Σύνολο αυτό θα είναι 40 μέτρα. Το σκηνή δεν χρειάζεται να το τυλίξετε. Το ανοίγετε από εδώ, είναι αρκετά χοντρό. Θα πάρετε τη μετζουρίτσα σας και απλά θα μετρήσετε 2,5 μέτρα. Το σκηνή λιγάκι όχι πολύ τεντωμένο. 2,5 μέτρα το καθένα μόνο του, όχι το κορδόνι με το κορδόνι και όχι πολύ τεντωμένο. Τι εννοώ, το νήμα το ίδιο, αν το τεντώσετε, τεντώνει πολύ. Εμείς θέλουμε να καθίσει χωρίς να έχει τέντομα και να μετρήσουμε 16 κομμάτια επί 2,5. Ένα άλλο κομμάτι που θα μου κόψετε είναι το κομμάτι που έχει να κάνει με τα χεράκια, αυτό το κομμάτι του σκηνιού που είναι ξεχωριστό κομμάτι σκηνή, 2 κομμάτια επί 3,5 μέτρα, με τον ίδιο τρόπο που σας έδειξα. Όχι πολύ τεντωμένο. Σας ξεκίνησα με τον τρόπο που θα κόψετε και όχι με τα υλικά. Αλλά δεν πειράζει γιατί τα υλικά δεν είναι πολλά. Είναι το σκηνή μας, το rope, δεν ξέρω πώς θέλουμε να το ονομάσουμε, στο χρώμα που θα επιλέξετε. Θα χρειαστούμε 2 τσιλεδάκια, θα περισσέψει αρκετό. Μπορεί να κάνετε και μικρότερη τσάντα ή κάτι άλλο. Θα χρειαστούμε ακόμα ένα κομμάτι ύφασμα από τις Hadi Brand. Εδώ σας δείχνω και την έτοιμη που έχουμε φτιάξει εμείς. Είναι πάρα πολύ εύκολη που θα τη φτιάξετε και θα τη βάλουμε. Δεν θα μιλήσουμε για τη φόδρα σε αυτό το βίντεο. Είναι ένα απλό θικάκι και γι' αυτό σας το δείχνω τώρα. Βλέπετε που έχει γαζωθεί στην άκρη και έχουμε περάσει εδώ να γίνει το θηλύκωμα, οι θηλιές, για να μπαίνει μέσα λίγο σκηνάκι. Εδώ είναι 1 μέτρο από το ίδιο το σκηνή και μαζί έχουμε βάλει αυτά τα ωραία κοκάλινα stop που υπάρχουν και αυτά στο Hadi Brand. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ απλή η φόδρα, έτσι. Είναι ένα απλό θικάκι. Το αφήνουμε αυτό λοιπόν, το ένα υλικό. Το επόμενο που θα χρειαστείτε θα είναι ένα χάρακα. Ό,τι χάρακα έχετε. Προτιμήστε λίγο μακρύ και να είναι 4 εκατοστά το φάρδος του. Μην είναι 6, θα τον χρειαστούμε για αυτά εδώ τις ωραίες τρυπίτσες. Θα σας το δείξω και μετά. Ένα ψαλίδι θα είναι απαραίτητο. Και τώρα πάμε. Θα χρειαστούμε λίγη κόλλα, όχι κόλλα, συγγνώμη, το αυτοκόλλητο το tape, το απλό, το διάφανο και μία διπλής όψεως κολλητική ταινία. Διπλής όψεως, όποια βρείτε. Και τι άλλο θα χρειαστούμε? Τον πλάστη μας. Εδώ. Ναι, δεν θα μαγειρέψουμε. Θα πλέξουμε. Αυτός λοιπόν είναι ένας πλάστης ξύλινος απλός. Το πιο λεπτό. Σαν κουρτινό, όχι το κουρτινόξυλο. Είναι ο λεπτός. Δεν έχει σημασία πόσο χοντρός θα είναι φυσικά. Εγώ έχω βάλει πάλι εδώ πάνω ήδη ένα κομμάτι από τη διπλή όψεως στην ταινία. Υπολογίστε περίπου ότι θα χρειαστείτε 60 εκατοστά. Που εδώ πάνω
θα κολληθούν τα 16 κομμάτια από το νήμα που κόψαμε 2,5. Εδώ βλέπετε ένα από τα κομμάτια, το σκοινί που έχω κόψει 2,5 μέτρα. Είπαμε ότι θα χρειαστούμε σύνολο 16. Αυτά τα 16, 2,5 θα πρέπει να είναι στη μέση, που σημαίνει θα είναι 1,25 η μία πλευρά και 1,25 η άλλη. Μπορείτε να το δείτε και εδώ τι εννοώ, πίσω στο κομμάτι που έχω στήσει για μένα, βλέπετε. Έχουμε βάλει εδώ πάνω στην ταινία διπλής όψεως, κολλάει το χέρι μου αν δείτε, τα 2,5 μέτρα στα 2. Έτσι έχουμε 16 εδώ σκηνάκια, εδώ είναι λιγότερα και θα βάλω εγώ σε λίγο τα υπόλοιπα. Και με αυτόν τον τρόπο κολλάει και πάνω το νήμα και σταθεροποιείται. Η ταινία διπλής όψης είναι αυτό εδώ. Βγάζουμε το πάνω κομμάτι, εδώ. Θέλω σε αυτό το σημείο, καλό είναι τα 16 αυτά σκηνάκια, το καθένα να είναι σε απόσταση 1,5 πόντο από το επόμενο. Αυτό λίγο προσοχή, χωρίς να παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο αν κουνηθούν λίγο για πρώτη φορά. Έχω βάλει και σημαδάκια, αν χρειαστείτε βάλτε και εσείς. Ανά 1,5 λοιπόν εκατοστό θα μου σημαδέψετε πάνω στην διπλής όψεως ταινία για να μπορείτε εκεί πάνω να στερεώσετε τα σκοινιά μας, τα 16 σκοινιά μας. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε τώρα. Την τσαντούλα την είδαμε. Να σας πω κάτι άλλο, να σας πω τα φάρδι της, αυτά δεν τα είπαμε καθόλου. Το φάρδος αυτής της τσάντας νομίζω, αν το θυμάμαι κι εγώ, γιατί είναι 28 και το ύψος αν πιάσουμε από τα χεράκια είναι 40-50 κοντά. Είναι έτσι μια ωραία μεγάλη τσάντα που πραγματικά θα τρελάνει κόσμο αυτή η τσάντα. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε τώρα. Θα μεταφερθούμε σε έναν άλλο χώρο, εγώ και οι κρεμάστρες μου, και πάμε να δούμε την μπλέξη μακραμέ. Κορίτσια μου, για λίγη ώρα δεν θα με βλέπετε για να κάνουμε focus στην μπλέξη. Όπως βλέπετε εδώ στο ωραίο μου το ξύλο έχω βάλει τη διπλής όψεως που έχει κόλλα. Έχω βάλει ήδη τα 15 σκοινιά που είναι από 2,5 μέτρα το καθένα και έχει διπλωθεί στα 2 λοιπόν ισομερές. Και πάω να βάλω και το τελευταίο. Έχω κάνει σημαδάκια αν δείτε πάνω στη διπλής όψεως. Εδώ. Ώστε να ξέρω που θα τα βάλω. Θέλουν απόσταση 1,5 εκατοστό. Τα κολλάμε εδώ καλά, τα στερεώνουμε, δηλαδή κοιτάμε ότι έχουν κολλήσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα δουλέψουμε πρώτα αυτή την πλευρά, θα γυρίσουμε το ξύλο μας και θα πάμε από πίσω. Έχουμε 16 λοιπόν κορδόνια που θα τα χωρίσουμε στα 4. Ξεκινάμε λοιπόν με τα πρώτα 4 εδώ. Κάνουμε τον απλό κόμπο. Τα 2 μεσαία θα κρατάμε μαζί, πιάνουμε το αριστερό, το τέταρτο που είναι δεξιά το βάζουμε από πάνω και το περνάμε από εδώ. Στερεώνουμε ψηλά όσο μπορούμε για αυτή την πρώτη σειρά που θα φτιάξουμε. Κάνουμε το ίδιο από τη δεξιά πλευρά. Εδώ, από πάνω. Συνεχίζουμε ανατετράδες. Επάνω συγκεκριμένη φορά. Είμαστε εδώ, από πάνω και από μέσα. Ξεκινάμε πρώτα από την αριστερή πλευρά και φτιάχνουμε έτσι το κορδόνι μας. Παίρνουμε το τέταρτο από τη δεξιά, το περνάμε από πάνω, το πιάνουμε και το βάζουμε εδώ μέσα. Είναι ο πιο απλός κόμπος του μακραμέ. Λέγεται square knot. Μόλις ολοκληρώσαμε λοιπόν 4 κόμπους. Η επόμενη σειρά θα είναι 3. Θα αφήσουμε τα 2 από εδώ, θα πιάσουμε τα 2 από αυτό το κόμπο και τα 2 από αυτό το κόμπο και θα επαναλάβουμε ό,τι κάναμε και από πάνω. Τα 2 μεσαία στο κέντρο, το αριστερό από εδώ,
το δεξί το τέταρτο από πάνω και ξεκινάμε το square knot ξανά. Εδώ λοιπόν θα χρειαστείτε το χάρακα που σας είχα αναφέρει πριν. Για να σας βγουν ισομερές λοιπόν τα θυλάκια της τσάντας από εδώ και πέρα, εγώ έχω αποφασίσει ότι είναι πολύ ωραίο το 4 εκατοστά που είναι ο χάρακας. Άρα φτιάχνω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο για να μου κρατάει και να ξέρω ότι όλα θα έχουν το ίδιο κενό. Εδώ. Φύγουμε λίγο παραπάνω από εδώ και πέρα. Παίρνουμε 4 ξανά στη μέση. Είναι εδώ. Βάζω πάλι το χαρακά μου. Πάω εκεί που βλέπω ότι είναι ισομερές. Τα επόμενα 4. 2 στη μέση. Λοιπόν, φτιάξαμε λοιπόν και τους 3 κόμπους από αυτή την πλευρά. Τα 2 στην άκρη δεξιά και τα 2 αριστερά τα αφήνουμε προς το παρόν. Αφήνω το χαράκά μου και ήρθε η ώρα να γυρίσουμε το ξύλο μας. Θα το κάνω όσο πιο αργά μπορώ στην αρχή και θα το προχωρήσω μετά λίγο πιο γρήγορα. Λοιπόν, ο πάτος της τσάντας μας είναι αυτή η πρώτη σειρά. Τι κάνουμε λοιπόν, οι 4. Ήρθε η ώρα αυτό να το μετακινήσουμε και να κολλήσουμε τώρα τους 4 που θα γίνουν οι πάτοι. Η σειρά, δηλαδή η πρώτη που φτιάξαμε, θα ξεκολλάω και θα τα ξανακολλήσουμε. Η ταινία κρατάει καλά το πλεχτό μας. Εδώ λοιπόν οι 4 κόμποι που φτιάξαμε οι πρώτοι θα κολληθούν εδώ πάνω και αυτός θα είναι ο πάτος μας. Τι κάναμε λοιπόν στην πίσω σειρά? Η επόμενη σειρά ήταν 4 η πρώτη και 3 κόμποι η δεύτερη. Ήρθε λοιπόν η ώρα και από αυτή την πλευρά να κάνουμε τους 3 κόμπους. Σαν 4 πρώτους πιάνουμε αυτούς που θα είναι ο πάτος, τους πρώτους εδώ τους αρχικούς. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Κάνουμε τώρα τους 3 κόμπους. Αφήνουμε λοιπόν τα 2 στην άκρη και ξεκινάμε εδώ. Πάλι το ίδιο. Τον ίδιο square knot. Πάλι θα χρειαστούμε ωραία να βάλουμε το χάρακα για να είμαστε σίγουροι, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχουμε την αντίθετη πλευρά να τη βλέπουμε. Δεν πειράζει και κάποιον να βγει πιο μεγάλο, αλλά καλό είναι όσο μπορούμε να είναι ισομερές. Πάμε στα επόμενα 4, 2 από αυτόν τον κόμπο, 2 από αυτόν. Από τη δεξιά πλευρά επαναλαμβάνουμε το ίδιο σε αυτή την τετράδα. Εδώ. 4 και 4 και τα 2 θα μείνουν. Θέλω λίγο να το μετακινήσω να είναι εκεί. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε λοιπόν τους 3 κόμπους και ποια είναι τώρα η λογική μας. Πρέπει να ενώσουμε το μπροστά με το πίσω κομμάτι. Τα 2 εδώ που αφήσαμε και τα 2 από την πίσω πλευρά θα δημιουργήσουμε πάλι ένα square knot. Άρα τα 2 κεντρικά εδώ, πάλι το κορδόνι το αριστερό επάνω και από πάνω του το δεξί και δημιουργούμε πάλι τον κόμπο μας. Υπολογίζουμε περίπου σε ποιο ύψος πρέπει να πάει οι θηλιές μας για να αφήσουν αυτό το άνοιγμα που κάνει η τσάντα και σφίγγουμε. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο από τη δεξιά πλευρά. Τα 2 κορδόνια που αφήσαμε από εδώ και τα 2 από εδώ, ώστε να έρθει να ενωθεί η τσάντα κυκλικά.
Έχουμε λοιπόν φτάσει και ενώσει και έχουμε κάνει την πρώτη σειρά, αν δείτε δεξιά-αριστερά, ενωμένο. Το επόμενο θα είναι τώρα να κάνουμε τους 4 κόμπους, άρα θα ξεκινήσουμε από εδώ και θα δημιουργήσουμε 4 κόμπους ξανά. Λοιπόν, πάμε. Το χάρακά μας, να είμαστε σίγουροι. Φτιάξαμε λοιπόν τους 4, θα προχωρήσουμε και στους επόμενους 3 από αυτή την πλευρά για να γυρίσουμε το πλεκτό μας. Οι 3 κόμποι λοιπόν πώς γίνεται? Αφήνουμε τα 2 από την άκρη και παίρνουμε τα 2 επόμενα από τον πρώτο κόμπο και τα 2 από τον επόμενο, από τον δεύτερο κόμπο. Πάμε πάλι λοιπόν. Πάλι ο χάρακας είναι καλός σύμβουλος. Εδώ. Λοιπόν, και φτιάξαμε και τους 3 κόμπους. Δεν ενώνουμε σε αυτή την περίπτωση, θα πάμε στην πίσω πλευρά να δημιουργήσουμε το ίδιο ακριβώς για να ενώσουμε πάλι στο πλάι την τσάντα. Σηκώνουμε λοιπόν το ωραίο μας το ξύλο, το κουρτινό ξύλο, όπως θέλετε το πείτε το. Είμαστε από εδώ. Να ξέρετε ότι η ταινία διπλής όψης κάνει δουλειά και εγώ τη φοβόμουν. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Σε αυτό το σημείο έχουμε τους 3 κόμπους. Πρέπει να κάνουμε τους 4, που σημαίνει ξεκινάμε 2 από εδώ και 2 από εδώ, 2 δηλαδή στο πλάι και 2 από τον πρώτο κόμπο από πάνω και δημιουργούμε το ίδιο πράγμα ακριβώς. Θέλω να αντιληφθείτε τη λογική και πώς προχωράει όλο αυτό. Βάλω πάλι το χαρακά μου. Στο πλάι γενικά μπορεί να σας βγαίνουν και λίγο μεγαλύτεροι κόμποι, μην το φοβηθείτε. Πάω στα επόμενα 4.
πάμε εδώ στον 4ο κόμπο πια. Το πλάι πάντα μπορεί να βγαίνει λίγο πιο μεγάλη μία θηλιά όταν ξεκινάμε την τσάντα μετά τον πάτο, μη σας αγχώσει αυτό. Φτάσαμε λοιπόν στους 4, πάμε πάλι στους 3. Πώς γίνονται, αφήνουμε τα 2 στην άκρη, πιάνουμε τα 2 μεσαία του πρώτου κόμπου και τα 2 του δεύτερου. Πάμε πάλι λοιπόν. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να κάνουμε το ένωμα στο πλάι. Στους 3 κόμπους πάντα το κάνουμε. Το πλάι γίνεται με τα 2 που αφήνουμε από αυτή την πλευρά και τα 2 που είχαμε αφήσει στην πίσω πλευρά. Με τον ίδιο τρόπο πάλι. Τα μεσαία μαζί. Ωραία. Από εδώ πάλι το ίδιο, τα 2 που είχαμε αφήσει πριν από πίσω και τα 2 που αφήσαμε εδώ. Είναι τα κεντρικά. Εδώ. Ήρθε η ώρα λοιπόν να γυρίσουμε το πλεκτό μας. Από εδώ και πέρα είναι επανάληψη, 4 κόμποι που φτιάξαμε εδώ και οι 3 κόμποι εδώ και πάλι θα γυρνάμε το πλεκτό μας. Ωραία, δείτε λιγάκι τι έχουμε φτιάξει εδώ. Όπως βλέπετε, προχωρώντας στενεύει και το πλεκτό μας. Λοιπόν, για να σας καθοδηγήσω μέχρι τι ύψος έχουμε κάνει εμείς την τσάντα, γιατί εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι μήκος θέλετε. Έχουμε κάνει 4 κόμπους εδώ, βλέπετε, μία σειρά, 1, 2, 3, 4. Είναι 4 σειρές με 4 κόμπους και 4 σειρές με τους 3. 1, 2, μισό λεπτάκι, 1, 2, 3, 4. Είναι λοιπόν 4 και 4. Εδώ εγώ έχω φτάσει σε ένα ύψος από εδώ μέχρι εδώ 32 εκατοστά. Και ήρθε η ώρα να δούμε τα χεράκια που τα χωρίζουμε, αν θυμάστε, στην έτοιμη τσάντα. Τα σκηνάκια λοιπόν που δουλεύουμε είναι 16 από τη μια πλευρά και 16 από την άλλη. Οι κόμποι στο πλάι μοιράζονται. Έχουν 4, βλέπετε θα πάνε 2 από εδώ και 2 από εδώ. 16 θα τα χωρίσουμε στη μέση. Θέλουμε 8 από τη μία και 8 από την άλλη. 2, 4, 6, 8 και 2, 4, 6, 8. Θα δουλέψω λοιπόν με αυτά τα πρώτα 8. Θα ξεκινήσω από τα 4 στην άκρη μου εδώ και θα ολοκληρώσω πάλι τον ίδιο κόμπο. Εδώ θέλουμε πιο μικρές τις αποστάσεις. Στο κέντρο αυτά τα 2 και εδώ. Εδώ αρχίζουμε και δουλεύουμε με πιο μικρές αποστάσεις, 1,5 εκατοστό, όπως το θέλετε εσείς. Κάπου εκεί είναι καλά, 1, 1,5, εμένα το 1,5 μου αρέσει. Εδώ λοιπόν. Πάμε λοιπόν τώρα στα επόμενα 4. Πάλι εδώ στο κέντρο τα 2, δουλεύουμε από αριστερά πρώτα. Παίρνουμε μικρότερο κενό.
Λοιπόν, και πάμε μετά στα 4 κεντρικά, αφήνουμε δηλαδή τα 2, στα 8 τώρα που δουλεύουμε και τα άλλα 2 από εδώ και δουλεύουμε τα 4 κεντρικά για να ενώσουμε αυτούς τους 2 κόμπους. Είμαστε εδώ. Λοιπόν, και πάμε στα επόμενα 8 από την άλλη πλευρά. 2, 4, 6, 8. Δουλεύουμε πάλι τα 4 εδώ. Πίνουμε μικρό κενό εδώ τώρα έτσι για να αλλάξει λίγο το χερούλι της τσάντας. Γιατί το χερούλι της τσάντας φτιάχνουμε. Εδώ. Πάμε στα επόμενα 4. Έχουμε εδώ τα 8 όπως είναι, παίρνουμε τα 4 κεντρικά για να ενώσουμε αυτούς τους 2 κόμπους και να ολοκληρωθεί το χερούλι μας μέχρι αυτό το σημείο. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο από την πίσω πλευρά. Χωρίζουμε δηλαδή τα 16 σκηνάκια μας, 8 και 8 και ξεκινάμε την εργασία μας. Ήρθε η ώρα να μεταφερθούμε στον πάγκο μας και να δούμε όλες τις υπόλοιπες λεπτομέρειες. Επιτέλους τον πάγκο μου τον όμορφο! Λοιπόν, να σας πω κάτι, θα τρελαθείτε και θα χαλαρώσετε με το μακραμέ, ειδικά με αυτό το χοντρό σκηνή, πραγματικά. Πάμε όμως στα δικά μας τώρα. Τελειώσαμε το σώμα της τσάντας και μέχρι αυτό το κόμπο και ένα κομμάτι από το χερούλι. Τώρα έχουμε να δούμε το υπόλοιπο. Αυτό το κομμάτι και πώς φτιάχνουμε αυτή την ομορφιά επάνω που ξέρω ότι σας αρέσει πολύ πολύ. Έχουμε 16 σκοινιά από τη μια πλευρά, 16 από την πίσω πλευρά. Με τους κόμπους που κάναμε πριν για το χερούλι χωρίζονται σε 8 και 8. Τα βλέπετε? Εδώ θα τα αφήσω στην άκρη γιατί αυτά θα είναι το ένα χερούλι από τη μία πλευρά. Και πάμε στο κάτω, να μετρήσουμε κιόλας. 2, 4, 6, 8. 2 τα βάζουμε στη σειρά, τα ισιώνουμε ωραία ωραία. Εδώ. Και πάμε τώρα να δείτε μια ομορφιά που θα φτιάξουμε. Λοιπόν, τα 8 σκηνάκια από εδώ και τα 8 σκηνάκια από εδώ. Πάμε τώρα. Η ταινία που λέγαμε πριν, η διάφανη, αυτή εδώ που έχει κόλλα από τη μία πλευρά, αυτή η όμορφη. Λοιπόν, πιάνουμε τα χερούλια μας εδώ. Εδώ θα αποφασίσετε το μήκος που τα θέλετε. Εγώ στην τσάντα που βλέπετε την έτοιμη τα έχουμε 52 εκατοστά. Μπορείτε να τα κάνετε και λίγο πιο ψηλά αν θέλετε. Εσείς θα αποφασίσετε. Τα ισιώνω λίγο για να είμαι σίγουρη. Γιατί έχετε περιθώριο στο νήμα σας. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο παίρνω ταινία, ξεκινάω από εδώ αυτό το άχαρο κομμάτι, δεν πειράζει, κολλάω, βάζω έτσι για να τα στερεώσω, εκεί που τα έβαλα διπλά, το ένα πάνω στο άλλο. Δεν μας νοιάζει πώς θα είναι. Μέχρι εδώ. Είναι καλά. Δεν θα φανεί πουθενά. Η ταινία θα μείνει μέσα, άρα μη σας ενδιαφέρει πώς θα γίνουνε. Και αν θα έχει σταθεροποιηθεί καλά ή αν θα κάνει τσαλάκες. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, το χερούλι μου είναι εδώ, το καταλαβαίνετε, είναι λίγο πιο εδώ. Εντάξει, η ταινία θέλω απλά να σταθεροποιήσει. Κόβουμε τα υπόλοιπα νήματα κάπου εδώ, γιατί εμένα το χερούλι μου θα πάει εδώ. Θα αφήνετε λίγο μέσα δηλαδή. Και απ' την άλλη το ίδιο. Η κουρμπίτσα μας τώρα θα γίνει από το σκοινί που θα κόψουμε, όπως είπαμε, 3,5 μέτρα θα χρειαστούμε σκοινί για τη μία πλευρά και 3,5 για την άλλη πλευρά, για το άλλο χεράκι. Τι θα κάνω τώρα εδώ? Για να βλέπετε τι θα κάνω, θα πάρω ένα άλλο χρώμα 3,5 μέτρα. Ναι, να μας είναι και εύκολο, να μην μπερδευτείτε. Λοιπόν, προσέξτε τι θέλω. Εδώ, την ακρούλα. Εδώ το νήμα μου. Ξαναπαίρνω πίσω, το κάνω με όσες πιο αργές κινήσεις μπορώ.
Εδώ. Αυτό θέλω να φτιάξετε. Και ξεκινάω εκεί που νομίζω ότι είναι το κέντρο μου και περνάω το νήμα μου. Στην αρχή θα σας φαίνεται λίγο έτσι άβολο, γιατί θα έχετε 3 μέτρα έτσι περίπου να σέρνετε. Περνάω λοιπόν όλο το χεράκι με αυτόν τον τρόπο. Αρκετά σφιχτά το κορδόνι μας. Περάσουμε λίγες φορές ακόμα. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε. Περνάμε το κορδόνι μας μέσα από το θυλάκι που είχαμε φτιάξει. Εδώ. Το κρατάμε. Κρατάτε αυτό το κορδόνι. Πάμε να θυμηθούμε αυτό που έχει κρυφτεί τώρα λίγο. Το βλέπετε εδώ, σε αυτό εδώ. Και τραβάμε από εδώ. Θέλουμε να μπει ο κόμπος μέσα. Δείτε λίγο. Εδώ, να το. Μπήκε όλο μέσα. Βλέπετε. Το φτιάχνετε λίγο. Μπορεί να το μεταφέρετε κιόλας λιγάκι τώρα όλο μαζί. Τραβάμε λοιπόν, μπήκε ο κόμπος μέσα, βλέπετε, αυτό θέλαμε. Θα το φτιάξετε και λίγο έτσι πιο καλά. Πήρε και την καμπύλη όσο τραβάτε. Θέλει όσο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Κόβουμε απλά το νήμα, δεν θα φύγει, δεν θα πάθει τίποτα. Μην αγχωθείτε γι' αυτό. Και τη μία και την άλλη πλευρά. Ήταν η καλύτερη ιδέα που δώσαν τα αγόρια μου να το κάνω με άλλο χρώμα. Δείτε το. Πάμε όμως να σας το δείξω και στο έτοιμο, που είναι ακόμα καλύτερο, είναι και ίδιο χρώμα με τη τσάντα και θα τρελαθείτε με τις όμορφιες. Βλέπετε, είναι ένα φανταστικό κολπάκι αυτό, κρύβεται έτσι και μέσα ο κόμπος. Παιδιά, είναι φανταστική η τσάντα αυτή. Θέλω να σας πω ότι την έχω ερωτευτεί τρελά. Η φόδρα, τι είπαμε λίγα πράγματα στην αρχή, είναι πολύ εύκολη. Εδώ πάλι επάνω έχουμε βάλει εμείς μια σουρίτσα με το ίδιο το νήμα. Έχουμε πάρει ελάχιστο ύφασμα και την έχουμε κάνει λίγο πιο μικρή από ό,τι είναι το σώμα της τσάντας. Έχουμε κάνει εδώ πάνω σωληνωτά το ύφασμα για να μπορεί να μπει μέσα το κορδόνι. Ένα κόμπο και αυτό είναι όλο. Τίποτε άλλο. Λοιπόν, κορίτσια, ήταν η τσάντα μακραμέ. Η όμορφη δεν έχει ούτε αυτή όνομα. Ειλικρινά δεν ξέρουν τόσα πολλά τα καινούργια σχέδια που έχω στερέψει από ονόματα και θέλω τη βοήθειά σας. Θα μου την κάνετε, θα δείτε πόσο όμορφη είναι. Μην ξεχνάτε ότι αυτός ο κόμπος είναι ο πιο απλός κόμπος μακραμέ που μπορεί να κάνετε ένα σωρό φανταστικά σχέδια με όλα τα νήματα της Handybrand που είναι για μακραμέ εξειδικευμένα. Δείτε τα link από κάτω, δείτε τις χρωματάρες που μπορείτε να φτιάξετε εσείς και περιμένω να δω τις ομορφιές σας. Και τώρα εσείς όμως θα πάτε να μου κάνετε εδώ και εγγραφή, ναι, στο κουδουνάκι επάνω, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο.